Και είχε την κασέτα και την άκουγε. Και η νανά μόλις... Δεν ξέρω, η νανά μόλις σήκωσε το τηλέφωνο, ακούει πουλιακά, λέει... Την έχουμε την κασέτα. Ναι, κατευθείαν πήγε. Υπάρχει αρχή. Κατευθείαν λέει, ποιος είναι, και λέει, και πέρα που κατάλαβες, λέει, ότι ας πούμε... Λέει, αφού ακούω, λέει, τον παππού μου που τραγουδάει. Εμένα δεν με γράφουν, γιατί δεν έχω καλή φωνή. Τον παππού μας θα το γράψουμε, δεν γίνεται. Λέει, και αυτός ποιο παππού σου, καλέ, εγώ αυτό λέει, το ηχογράφησα, λέει, σε ένα κέντρο που ήμουν, λέει, στη Θεσσαλονίκη. Πού λέει, στο Παρακάθ, λέει η νανά. Αυτός τρελάθηκε, λέει, παππού σου είναι. Ποιος παππούς? Έτσι είναι οι παππούδες. Ο παππούς μου είπε η νανά. Έτσι είναι. Η φωνή του ήταν στη Γερμανία. Τηλέφωνο στη Γερμανία. Εφάρατε γιατί εμείς συνέλκα είμαι. Γράψε και το πέρατε και ακούει η νανά από μέσα. Δεν υπογράφησε κανένας ό,τι έχουν Ναι, συντράβωσες. Από το Παρακάθ την πήρα. Αυτός από το Παρακάθ λέει την πήρα. Εκείνο το βράδυ, παιδιά, ήταν η πιο όμορφη βραδιά. Το μαγαζί όλο χειροκροτούσε, χτύπαγε παλαμάκια στο ρυθμό. Ναι, έγινε Χτύπαγε παλαμάκια στο ρυθμό. Πιστεύω ότι όλοι όσοι ήταν εκεί μέσα, όλοι το χαρήκαν, όλοι το ευχαριστηθήκαν. Απόλαυση. Τραβάει το τζάκι. Καθάρισε, εντάξει, φτάνει λιγάκι. Δικαιούται την αγάπη, την τιμή, όλα. Δικαιολογήσει. Αυτές οι αγελάδες λέει από αυτήν τη μάνα. Αυτές οι αγελάδες έχουν από 5 χιλιάρικα, είναι αδέλφια της εφαρδιά, αλλά δεν υπάρχει. Αυτές οι αγελάδες έχουν από 10. Η μάνα τους τη βλέπει και κοίταξε, τι μάνα είναι. Στην αρχή πως είπες εδώ και έξερα. Σε έμενα αγοράζω ένα ζώνο άνθρωπο, πες ένα κτηνοτρόφιμο. Ο άνθρωπος έδειξε να δει. Ένα μαντρί. Είπε αλλά ήταν χαμητελού. Όχι, Άσε χαμητελού. Το παιδί είναι της μάνας. Ας η μάνα βυζά. Για, πώς ήταν, για πες στην αρχή. Κατάλαβε, εσύ είσαι Εσένα πες, Αυτός πόντες δεν με τη χαμετελή. λέει τον αούτα 5 αγελάδες λέει είναι απαούν. Και αούτα 5 τα ρέστα είναι απαούν την αγελάδα. Αυτά έχουν από 10 χιλιάρικα και αυτά έχουν από 5. Γιατί έχουν καλόν μάνα. Είναι πήγαινε με 10 γαρκά έπικαινα. Τα άκουσες? Θείο, εγώ τη μάνα με ρώτησα, λέω ότι κυρίου είμαι. Λέει με ο κύριος Πόντιος εδώ. Δεν τον παγάσα παπά. Γιατί εκείνο λέει είναι Πόντιος. Εγώ ξέρω να το είμαι θείο. Είμαι με ο κύριος Πόντιος. Τώρα, Ασείς. Κάτω στο χάρι. νέα μόδα είμαι εγώ. Ας λέω σαν το έπαθε είναι ένας Πόντιος. Όπως ένα απέναντι δρόμος, απέναντι σπίτια, παραγές είναι ο δρόμος, απέναντι κουμπάρι είναι. Λέει η Καρία τον άντρα να της, λέει κουμπάρι σε μου θα αποδάνε. Απόψε οπωσδήποτε θα αποθάνω, όπως είδα τον έτοιμο σε ένα ποτά. Ντόλες εύσα λέει, ναι λέει θα αποθάνω. Και ούτε πας να λέψα. Θα πω είπε γιατί το χρωστάμε και ένα χιλιάρι. Ότι πίστευε τώρα. Χιλιάρικο λογής, ο άνθρωπος να πω. Κάτι χιλιάρικο πεντεβότο να είναι. Επήγε. Λέατε ναι κουμπάρι. Αν δεν έφτασε. Έτοιμας είναι κουμπάρι, έτοιμας. Απόψε μπορεί να σβήνει την ψυχή. Καλά βρε κουμπάρι μου, θα ποθάνεις αλλά. Και είναι το χιλιάρικο πότε το χρωστάς μου. Ποιο θα είναι. Ο κουμπάρι. Ξάγει στερά γονίδες. Εγώ εκεί να περιμένεις. Μόλις έσυγε θα δει. Το πάρω και πέρα. Έχει το βράδυ και πέρα, απλά την άλλη μέρα, ναι θα ξανά το. Καημάτσα έχει παραπέμπει σε όλα είναι η γυναίκα, δεν αγκαρφεί τα κάρφο και πολύ. Είναι παρακούει και κάρφο και τον ίσατσκο. Ναι. Κουμπάρι Στέλλα, η πόρτα μου πιανίεται. Θα πάει ο κουμπάρα από τη μανανία, τον Ακίνο λέγω τον κουμπάρο μου. Κάποτε έρθει και το ζώνα σαβούδια. Πρέπει να πάει κρατεία. Εν τότε θα πάσει μεγάλο κάποιος σε ένα γαρκός. Θα πάνε κρατούν το ζώο. Κουμπάρι, το κουμπάς. Το ζω μες στα βούδια λέει και θα φέρω και από κρατώρα τον άρχισε με τέλει. Τον αυτό. Ο κουμπάρο κρατεί το δουκάρι, κουμπάρα του Βεραβίτσα. Επίασα πάτη μαγάλα νεύρα τον νερί, πριν να το γιο, ντοε. Άου το ζώνει είναι στα βούδια, έβγα το γάρκο λέει ας. Κρατούμε τόσο. Δέσα το βάσο δέντρο, έδεσαν το ζώο.
στο δέντρο για Θα δουν εδώ, για. η κουμπάρα από τα μεριά κρατεί τουρά. Σύρια το τουρά, από πάνω κουμπάρο κρατεί τα πλευρά, έτοιμο το γαργό να βρει. Από εκεί μεριά εξέγγενε ρίψ το γαργό, είναι μόλις σίδερνα. Λυσανμένωσε. Αρούξενε παιδί μου, παίρνα σβάρνα, πώς. Κόπεν και το ζώνα στο δέντρο, κόπεν και το ζώνα, κόπεν και κουμπάρα με την μπάρα, η στάρματα, είναι ο χαθενοτάβρο, ξανκρός και την φυσά τα ροδόνια έρθε. Η κουμπάρα αν σε ρούξενε από κάτω, κουμπάρε, το ελέα. Ατσά έβρε το ζώνα, είναι είχε ανάγκη να βρει το ζώνα. Όλα το ζώνες με εμένα έβρε. Αυτός ο κουμπάρος ήταν ο γάμο πίσω το χιλιάρικο να τεχεί να πάει. Αλλά η κουμπάρα, έλα κουμπάρε κάρπα στον αουτοκάρπιν, έλα κουμπάρε το τσάβι, το παράδειγμα, δεν ξέρω τι. Θα πάει κράτη και το ζών, το αρκού πάει. Ο άνθρωπο να μην ευρεί την πελιά. Τρομερό είναι παιδιά. Προς την πελιά θα μην ευρεί. Σήμερα ένα Ρουμάνι. Ποιος? Δώσε ένα Ρουμάνι. Μπαμπά μεγάλη πλάκα. Αυτά τα κρυσέβαι να είναι κρύα στα Άστο τώρα. Παρά να τους πει. Για ύστερα, για ύστερα. πόδια. Νίκησε και αντιλικά το ολόκληρο κράτος και μπαίνει σε δίλημα. Είπαν το ένα το δίλημα. Όχι, ο Γιονίκας πήγε στο καφενείο και την εφημερίδα. Και έγραφε η κυβέρνηση γράφει. Λέει το δίλημα, οι παπαδά περνούν σε έναν σπάγκο και βγάλα τα στον κόσμο. Το σπάγκο. Ψήριζε εκεί, εγώ ένα παρά, πάει και το σπάγκο. Αλλά δεν είναι έναν κοβόρ. Κοβόρ. Κοβόρ, κοντρός κάτω. Σπιχτό. Σπιχτό. Άμον τη μούστη. Δεν θα τα δω από κάπα δεν είναι τόσο να αγούργιο στραβό. Από σύρνε. Από lá σύρνε τα αγούρια μπες στον κόρος. Από εκεί σύρνε το κοβόρι μπες στον κόρος. Αυτό λέει είναι δίλημα. Πρέπει να σε έχουν ανεξιλό αυτή. Αυτό σίγουρα και αν δεν είναι. Λοιπόν, τώρα ας κάνουμε λίγη ησυχία να μας πει και σας πω. Τώρα τελειώσαμε. Άκου αυτό Σάβα και Από το μετά. Ρουμανί. Είσαι Ρουμανίκα και να πείσουμε Μέχρι το πρεπό. πες δύο-τρία. Κι άλλο. Να λες γιατί, για να μαθαίνω. Είναι Σαββάτου στέναξον. Πάντα. Για μια συναγωνία και το πρωί καλημέρα παλιά καλημέρα. Όσο μπορείς.
Γύρισα στα σούλατε Έμεσας που νύμισα Έμεσας Λέω μας το Θεό. Και κορίτσια και νυφαούλα Σοφία, ποιος ζητές? Σήμερα στα σπίτια της έφυγε. Αν το λέει το νέο. Ένα λιέμε Ράσα που λίμπε ράσα Ξάσα δεν τράνε με κούψα Και να τα πάλι λυπή θα είναι ένα ούθεμα Αχ τα φύλλα του ερούξα του πατέρα μου σκοπό, γι' αυτήν έκλαψα Αχ τα φύλλα του ερούξα Έκλααν ο κόσμος των τετραών, έκλαιγαν. Τέτοια δάκρυα ματώφισαν, έκλαιγαν. Μπράβο, είναι όμορφα φίλε. Θα πουλήμ στο σπίτι πως. Από δεν άκουγε. Βγαίνει, όσο βγαίνει. Ώσπου να βγει ψυχή σου. Από δεν θα έρχομαι. Τα είχα παπούλη. Δεν έχεις κάποια σχέση, έλα. Χρειάζεσαι κάποια εσύ. Από δεν θα έρχομαι στο σπίτι πως. Θα πουλήμ στο σπίτι πως. Αχ, θα πουλί, σας βήτα πας, πουλί σας βήτα πας. Έχνη πόρτας κλείδα με κλείδα με έναν Αχ, μπροσκινές το κορονίδ που λυκάμ το κορονίδ το κρινίδ, κορονίδιο μας, κορώνα και νεκλωστά πεις κλεμμέν Όλα πέρασαν νιάτα βρε Πητερείς του και έναν κορίτσια Μπράβο τη νέα Τώρα το πήρε το σκοπό αυτό και αυτό έλεγα το. Άμα δεν μπορούσε να το πιάσει, το πιάσε τώρα. και νεκλωστά πεις Έδωσε στα ρέστα σου, μπαμπά. Έχει τσάκια και τρανταβιλάναντα του παραδείσου
αγγελόνι πλάσε το κορμίσι. Καλά είπες. Ούτε παιδί, ναι, πίνει αυτό, το τσίλαρο. Καλώς, καλώς. Και παρακολουθείτε αυτό. Εγώ τεράδος, εγώ τεράδος. Εσύ σαν το γάλα το βάλε στο καρσάνι. Το βάλε στο καρσάνι. Εσύ σαν το γάλα το βάλε στο καρσάνι. Είδα σε ψυχές σήμερα να σάνε να σάνε. Είδα σε ψυχές σήμερα να σάνε να σάνε. Να σάνε να σάνε. Να σάνε να σάνε. Τώρα δεν πάει τίποτα. Στιχουργός αγούς. Με πήκες με δες να λέω, λέει. Πώς είπες άλλο. Εμένα σφαιράκι σκότων μας έργεραν κι αν είμαι. Εμένα σφαιράκι σκότων μας έργεραν κι αν είμαι. Εμείς κάτω τάρνο εμείς κάτω τάρνο μου το πάω και κι αν είμαι. Εμείς κάτω τάρνο εμείς κάτω τάρνο το πάω και κι αν είμαι. Το πάω και κι αν είμαι. Τη βραδιά που υπάντρεψα, δεν κατεγάγει ο οποία ξημέρωσαν στο γονείο. Πες λίγο. Κοιμηθήκατε το βράδυ. Εντρέπουμε, δύο μιας εντρέπουμε εγώ. Τι είναι τροφιαία. Κατά λάθος την έπιασε στο χέρι. Και δεν κουνιότανε, λέει. Όλη τη νύχτα, λέει. Πες το λίγο, πες το. Δεν φίλησε άλλη γυναίκα στη ζωή του. Έρχεται Τώρα τον είπε ότι άμα πεθάνω να παντρευτείς. Αθήνα λοιπόν η ξένη γυναίκα, πώς θα βάλω, λέει. Τίποτα, καλό λέει θείο. Εγώ λοιπόν πώς θα πάρω, ξένη γυναίκα, λέει, πώς να πάρω, λέει. Και σιγά σιγά Άκου εξέβε. Ναι, ατυχημάτων και ναι, όχι, είναι δάρεσεν κι μου. Ναι, όλα ναι, μεσά μου το είναι τα προβόπατα, αρνόπα. Ωραία χρόνια, τώρα είμαι αλλιώτικα, δεν βάζεις. Το λέει και αναστενάζει ο καημένος. Τώρα κοίμησε κι αν. Ωραία, Άτε, εκεί μου το με τη γιαγιά να σε κάνει. Να σου αρέσει να είναι. Πολύ αγαπάνε τη γιαγιά από από. Και τέτοιον παπεδί να μην αγαπούν το ρε Μαρία. Ναι. Αλλά ένα κουβέντα να πρέπει και έξω. Και τώρα πώς ακούμε εμείς. Εμείς που γίνομαστε δούλοι. Ελάτρευας. Ελάτρευα είναι μία. Πουλόπο. Πουλόπο. Αυτό ήταν η κουβέντα του. Η μάνα της πά. Η πάνα του πάτου. Πεδερούπα. Πεδερούπα και ό,τι θέλω αυτός. Λοιπόν. Ατέ κοιμούνται με τη γιαγιά της και ατέ παίρνατε ενώ ύπνο ξανά και περίμενε καθόλου. Τι να πω, πώς είσαι δίπλα σε γυναίκα, Εγώ ναι. Εγώ ναι, λέει. Πού πέπλανε εσύ. Όπως σας τα λέω. Άμα το ένα χέρι. Κάποτε ατέ τον γιαγιά της και παίρνανε συνεργάλινα στη γιαγιά της και δέβασε το σέρνα τσαλάκες. Όπα. Πήλα νερά, τα έφυγε από πάνω. Τι λέει και γελάμε όμως, Το γνέψανε πέραινα του. Πέραινα του και όπα είσαι. Και εκεί πως σκόδα σιγά. Ξέμα. Απελευθερώθηκε. Πω. Εντάξει, Ήξερα τα λόγια.
Κυριακή πάντρεψαμε. Εξημέρωσαμε όλη τη νύχτα. Λέτε, μου χαπέτε. Ο έμεινε υπέας, τρομερός. Παπκάς άλλο ο κλός μου. Βγαίνας άλλο το μέστρο. Αυτό ρωτάτε να λέω ψέματα. Υπέας είναι, Αν καλός. λέω ψέματα, θα λέει αυτός άντρας μου λέει ψέματα και προσβορείς έναν άντρα σε γυναίκα. Σε διορθώνει αμέσως, αυτό είναι γεγονός. Και πάνε αμέσως διόρθω. Και είδε με και τα χάσει. Και είδε με σε ένα σημείο, σε ένα τρελό άλλο. Και τα χάσει. Τέλος πάντων. Έμεινε τρομερός. Όλοι ανέμε με τον αθλητισμό. Έχω και... Ναι, τώρα τραγώ, χάσα το. Ξημέρωσαμε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο βράδυ. Σαββάτο βράδυ θα πάμε, ξημερώνουμε στο Πετερό. Πότε θα έρθει εκείνη η μέρα να φέρω την παρέα και να πάω από που πάρω. Μαλάια. Πήγα κορίτσι στο σπίτι. Πώς την πήγες πίσω. Εσύ λένε τόλες. Εγώ ακούω. Το ένα μίλη πάει παραδέρα. Και με και αν ο κύριος θα τσεπουσμάνε και πλάνα να το πάρτελος. Είναι τρυφερές ιστορίες. Δηλαδή τώρα γελάμε, αλλά είναι κάτι πολύ τρυφερό, ας πούμε, πολύ, ναι. Δεν ξέρω, έτσι ήταν εκείνα τα χρόνια και εμείς. Σήμερα, Σήμερα δεν μας έβαλα. Σήμερα δεν ξέρω, όπως μάθησα το επίκαπα. Έρθει να τώρα ο ποπάς θα πέρει τσινίφες στο σέρ, θα πέρει ασοδωμάτιο και βάλει το σεμόν το σέρ. Τσινίφεν έτυχα να την και θα πάω τώρα, αλλά φέρνει ο ποπάς και πάω. Πάει ο ποπάς, λέει, κρύει την πόρτα, να ανοίγουν, ζητούν το παξίς, πληρώνω εγώ, ο γαμπρός, και παίρνει το σέρι μου ο ποπάς, παίρνει και το κοριτσί και ο κόσμος λέει, δεν βάργεσαι καημένη, γιατί κάθε ημέρα μαζί εμείς. Αλλά Χριστέ, την είχα από μπούκι, την είχα σαν ένα τριαντάφυλλο πριν ανοίξει. Σαν και εκείνα παππού, Ναι. και τώρα, Λοιπόν, Έτσι την έχει πάρει. κόσμο πάτε από πάσα πράγμα τα σέρια του. Μέτρωναν και τα μήνας, ότι σοφούλαμε έντο μετά, στο κανονικό. Στα 5 μήνας θα να γίνει έτσι. Ποιος το μετέπω τα χωρισμένοι. Και βγαίνει. Όχι σαν ζά μου σκόρερα. Τέλος πάντων. τι έστατη, Πέρασα ωραία ζωή μαζί της τι Μαρίας. έστατη. Τα σημερινά τα παιδιά δεν το έφτανε. Τα σημερινά από αυτόν το 7 χρόνια. Αυτό σύμφωνα με τα χρόνια. Σύμφωνα με την εξέλιξη. Την εποχή. Με την εποχή. Μια Ούτε λέξη εξέλιξη, είπε θείο. Γιάννη και θέλεις να την ξανακούσεις γι' αυτό. Και άλλο Γι' ο αυτό ποπάς δεν Αυτό το είναι- ξέρετε. Θείο αυτό τρανό δίλημα. Τώρα, Θέλει τώρα έρχεται στάδιο, ναι, και με έναν κορίτσι, είναι παπούκα και παπούκα. Γραμμώ τον ουράνο και τον παπούκα. Πού είναι? Να το πάρεις λέει αυτό το κορίτσι, μην τα αφήσεις. Αφού είπε παππού, τελείωσε, θα το πάρεις και αυτό. Είπε μπαμπούδιο. Ας πέρετε. Και πού είναι αυτή? Απόψε θα κάνει έπρεπε να έρθει. Όχι, έφυγε. Εμείς τον Άγουρον έχουμε θείο, ας σου ζήσεις ποιος έχει το κορίτσι. Όχι. Εγώ και εσύ είπα κορίτσια Ας έχουμε. πλέον γιατί, που έχει τα ούρια. Κόρες έχεις αρχιτέα. Βέβαια. Εγώ γάμω το θείο μου. Πόσες έχεις? 2 κόρες. Φαντάζομαι. Και άλλα 100 πάνε επίνα, σαν κορίτσι θα επίνα εγώ. Εσύ έχεις παιδιά. Ο Αχιλλέας κάνει ανακοινώσεις, οπότε εντάξει. Τον καλύπτω. Εσύ έχεις παιδιά. Τον καλύπτω. Εσύ δύο